Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι και καλή χρονιά σε όλους. Είναι οι οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Στην παράταση της προθεσμίας για την πληρωμή των τελών κυκλοφορίας του 2019 προχώρησε το Υπουργείο Οικονομικών. Σύμφωνα με σχετική ανακοίνωση του Υπουργείου, η προθεσμία για την εμπρόθεσμη καταβολή των τελών κυκλοφορίας του έτους παρατείνεται έως και την Παρασκευή 11 Ιανουαρίου, ενώ η παράταση αφορά και την προθεσμία για την κατάθεση πινακίδων των οχημάτων που βρίσκονται σε εκούσια κινησία. Αυξάνεται από σήμερα η τιμή της πλαστικής σακούλας. Συγκεκριμένα, οι καταναλωτές θα πρέπει στο εξής να πληρώνουν 9 λεπτά για κάθε πλαστική σακούλα αντί για 4 λεπτά που πληρώνουν σήμερα. Να σημειωθεί ότι με την επιβολή του περιβαλλοντικού τέλους η διάθεση της πλαστικής σακούλας περιορίστηκε κατά 80 με 85%, ενώ το οικονομικό όφελος που αποδόθηκε στον Ελληνικό Οργανισμό Ανακύκλωσης αγγίζει τα 7,7 εκατομμύρια. Χριστουγεννιάτικο μπόνους αλλά και δωρεές σε κοινοφελή ιδρύματα μοίρασε για μία ακόμη χρονιά η Καπροβιομηχανία Καρέλιας. Το συνολικό ποσό το οποίο θα διαθέσει η εταιρεία σε εργαζόμενους και προσφορές ξεπερνά τα 3,7 εκατομμύρια ευρώ, ενώ πρόκειται για το μεγαλύτερο ποσό το οποίο έχει διαθέσει ποτέ η εταιρεία. Πτωτικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με το Γενικό Δικτυμόνα και με 607,21 μονάδες, καταγράφοντας απόλυση 0,99% σε πτώση και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Το περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.